Λοιπόν, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Μόλις ήρθα από το Σκλαβενίτη και θα σας κάνω ένα σούπερ μάρκετ haul που τόσο πολύ αγαπάτε και αγαπάω και εγώ βέβαια, έτσι. Εγώ το απολαμβάνω να πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ, το ξέρετε. Και πολλές από εμάς, δηλαδή τα καλύτερά μου ψώνια γίνονται στο σούπερ μάρκετ, δεν το συζητώ. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να με ακολουθείτε και στο Instagram, περνάει καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο. Κάντε μου και μια εγγραφή στο κανάλι μου, να έρθετε και εσείς στην παρέα μας να γίνουμε πολλές και πολλοί. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να σας δείξω τι πήρα αυτή τη φορά από το Σκλαβενίτη. Θα ξεκινήσω με αυγουλάκια. Κάπου είχα και κάτι άλλο. Από εκεί τα έχω. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη σακουλίτσα. Κλασικές πένες. Πιστή και υγιεινής του Θοδωρή που τα λατρεύει. Μία φαρίνα κόκκινη. Λες να έχει ανοίξει. Λοιπόν, γεμιστά μπισκοτάκια Παπαδοπούλου για το σχολείο. Μικρή συσκευασία. Πήρα αυτούς εδώ πέρα τους μαρκαδόρους ο άντρας μου. Καρολίνα. Φύλλα νόρι για σούσι. Τι είναι αυτά τώρα? Αυτά είναι μανιτάρια. Κρυθαράκι, γιατί θα κάνω γιουβετσάκι. Κις, ντέρπι και κις. Λοιπόν, μπισκότα αλατίνη με κανέλα. Μας αρέσουν πάρα πολύ αυτά και εμένα και τον άντρα μου. Νεράκι για το σχολείο του Θοδωρή. Νεράκι κι άλλο. Κι άλλο ένα νεράκι. Ένα πατατάκι με ρίγανη για το Θοδωρή. Μπισκότα. Αυτά εδώ πέρα που του αρέσουν πάρα πολύ το Θοδωρακιού. Λοιπόν, πήρα ένα τετράδιο για το σχολείο και κάτι ετικέτες. 2. Λοιπόν, του πήρα μολυβάκια με Spider-Man. Δεν ξέρω αν φαίνονται καλά εδώ. Λοιπόν, κρουασάν. 3, 4, 5, 6. Μαράτα με σοκολάτα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, του πήρα αυτά εδώ πέρα τα mini Oreo για το σχολείο, μικρή συσκευασία. Χάμο μιλάκι που το πίνει. Και μία πορτοκαλάδα για το Θοδωρή. Λοιπόν, εγώ τον τελευταίο καιρό έχω πάθει έναν έρωτα, μία αγάπη, μία λίστα, πέστε το όπως θέλετε, με τις webs, με τις σόδες. Οπότε πάω και παίρνω και δοκιμάζω νέες γεύσεις, βέβαια. Λοιπόν, αυτή τη φορά πήρα 3, το ίδιο βέβαια, αλλά είναι με ρόδι. Είναι τόσο ωραίες. Φανταστικό. Φανταστικό, αναψυκτικό. Έτσι. Λοιπόν, 3 με ρόδι πήρα. Θα τη δώσω τη μία στο Θοδωρή, την άλλη στον άντρα μου και την άλλη για μένα. Είναι ό,τι καλύτερο, κορίτσια. Λοιπόν, συνεχίζω. Νούντλς, οικογενειακή συσκευασία. Μια σαλατίτσα λάχανο καρότο. Λοιπόν, πήρα αυτά εδώ πέρα τα ανάμεικτα λαχανικά που είναι, λέει, και πκίνα πάνω, έτσι. Για κινέζικο που κάνω. Λοιπόν, και εδώ πέρα έχει στήθος. Είναι κιμάς 2 κιλά. 1,5. Αυτό εδώ πέρα είναι ποντίκι 1 κιλό για το, πώς το λένε μωρέ, το γιουβέτσι. Λοιπόν, γαλοπούλα καπνιστή. Φέτα, τυράκι, τι πήρε? Δοδόνι πήρα αυτή τη φορά, μια χαρά είναι η δοδόνι, μ' αρέσει. Και ελίτσες. Κάπου υπάρχει και το τυρί, αλλά δεν το έχω συναντήσει. Πρέπει να είναι εδώ. Λοιπόν, πάμε. Αλιφωτή που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι υπέροχο αυτό το τυρί κρέμα. 2 σαλατούλες ρόκα, λόλα ρόκα. Λοιπόν, την άλλη φορά σας είχα πει ότι ο Θοδωρής δεν πολύ τρώει αυτά, τελικά τα έφαγε, τα κατάφερε και του πήρα 3 με φραουλίτσα, μου είπε να του πάρω, και 3 με μπανάνα. 2 γαλατάκια πράσινα μαράτα, έχω κόψει το μπλε, παίρνω με χαμηλά λιπαρά. Τώρα θα μου πεις, θα σε σώσει αυτό?
κάτι καλύτερο τέλος πάντων, ό,τι μπορώ. Λοιπόν, σκληρό τυρί τριμμένο όλυμπος για τα μακαρόνια. Δεν το αλλάζω, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, τυρί γκούντα, νουνού γκούντα. Και πήρα άλλο ένα από τα Blue Dragon, το Sweet Chili και Garlic. Λοιπόν, γλυκό τσίλι λέει και σκόρδο. Είναι για τα κινέζικα που τρώω, έτσι. Λοιπόν, εν τω μεταξύ έπρεπε να είχα πάρει ταιριάκι. Γιατί έχω άλλο ένα πάνω τέτοιο. Κακώς το πήρα αυτό. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν παρακάτω είχα πάρει άλλο ένα. Λοιπόν, πατατούλες Κύπρου αγαπημένες. Και εδώ πέρα έχω μπροκολάκι. Αρκετό, 4 κομμάτια. Γιατί είναι υπέροχο ρε παιδί μου το μπροκολάκι. Δεν μπορώ. Συνεχίζω. Άλλη μια συσκευασία noodles. Λοιπόν, εμείς τώρα έχουμε ξεκινήσει δουλειά, όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Γι' αυτό προσπάθησα να πάρω όσο πιο πολλά πράγματα μπορούσα. Γιατί τώρα δεν θα έχουμε χρόνο καθόλου να πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ. Τώρα φαντάζομαι τις παραγγελίες μου θα τις κάνω τηλεφωνικώς, να μου τα φέρνουν. Λοιπόν, τέλος πάντων, συνεχίζω. Πήρα μια λευκή κοινόα, σαλατούλα αυτή πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτή τη φορά πήρα, εντωμεταξύ πριν λίγο καιρό δοκίμασα να πιω τον καφέ μου με στέβια και δεν σας κρύβω ότι ήταν μια χαρά. Οπότε πήρα να το έχω και εγώ και να το δοκιμάσω. 0 θερμίδες λέει. Στέβια. Έναν καφέ που έχω πει ήταν ok. Οπότε τώρα το πήρα αυτό για να το δοκιμάσω να δω και στον ελληνικό. Γιατί είχα πιει ένα γαλλικό την άλλη φορά. Λοιπόν, άλλο ένα κουρασανάκι. Άλλο ένα μανιτάρι. Λοιπόν, πήρα αυτήν εδώ πέρα την Bueno. Λέει είναι Sicini Family Spreads. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Κρέμα με φουντούκι και γάλα χωρίς συντηρητικά. Λοιπόν, δεν ξέρω αν την έχετε δοκιμάσει. Εμένα πάντως μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον και κακώς που δεν πήρα και την άλλη που ήταν vegan με μαύρη σοκολάτα. Αλλά κανένας εδώ πέρα δεν τρώει τη μαύρη σοκολάτα, μόνο εγώ την τρώω. Γι' αυτό δεν την πήρα, να σας πω την αλήθεια. Αλλά την επόμενη φορά που θα πάω, σίγουρα θα την πάρω. Να ξέρετε. Λοιπόν, είναι Bueno, έτσι. Αυτή. Για τις κρέπες και ξέρετε τώρα. Λοιπόν, πήρα αρκετές μπανάνες. Και ανυπομονώ να πάω να βάλω τα φρούτα μου στο σειρώμενο αυτό που πήρα προχτές από το Lidl και να τα βάλω εκεί, τέλος πάντων να γλιτώσω λίγο χώρο. Λοιπόν, μπανανίλες, αρκετές είναι αυτές. Λοιπόν, αγκουράκια, 4. Εγώ είμαι πάρα πολύ αγκούρι εδώ μέσα. Δίνω και στον Κάσπερ και αγκούρι και καρότο. Και θέλω να σας πω και στο που και που του βράζω και ριζάκι και τρώει ο Κασπερούλης μου. Με λίγο έτσι κοτόπουλάκι μέσα, να ξεφεύγει λίγο και από την τροφή, την ξηρή τροφή που τρώει. Εν τω μεταξύ αυτό που του κάνω τώρα με το κοτόπουλο, το βραστό και το ριζάκι, ρώτησα εννοείται τον, πώς το λένε μωρέ, τον κτηνίατρο και μου είπε ναι μπορώ να το κάνω. Λεμονάκια. Στραπατσαρίστηκε το κακάο Ιον, αγαπημένο, σταθερή αξία. Μόνο αυτό το κακάο μου αρέσει, κανένα άλλο. Τα άλλα είναι, δεν ξέρω, δεν τα τρώω. Λοιπόν, πήρα αυτές εδώ πέρα από Pedigree, Tasty Minis, λέει, με γεύση κοτόπουλο και πάπια. Είναι λιχουδιά επιβράβευσης για τον Γκασπερίνιο μου. Λοιπόν, έχω και κάτι άλλο εκεί πάνω που το άνοιξα και δεν άντεξα γιατί το έδωσα του Κάσπερ με το που ήρθα. Θα σας το δείξω, μην το ξεχάσω όμως. Λοιπόν, εδώ πέρα πήρα ορισμένες πιπεριές, 2 πιπερίτσες. Ξέρετε, για καμιά πίτσα, καμιά σαλάτα. Συνεχίζω. Μιλαράκια. Λοιπόν, μετά πήρα ψωμάκι το μισό καραμολέγκος, υπέροχο ψωμί. Δεν ξέρω αν το παίρνετε εσείς και το έχετε δοκιμάσει. Αν όχι, πάρτε το σίγουρα. Έναν ντοματοπολτό μαράτα, συμπυκνωμένο χυμό ντομάτας μαράτα. Είναι πολύ μικρούλια αυτά, αλλά είναι, ξέρετε, στο μήκος μεγάλα. Λοιπόν,
τροφή για τον Κάσπερ, το κασπερίνιό μου, μία, καροτάκια, πάρα πολλά, μας αρέσουν τα καρότα, θα την πάρω πάνω. Λοιπόν, ένα ρίο μάρε, 3 για την ακρίβεια, άλλη μία πένα, τρελαίνομαι για την πένα. Λοιπόν, ποιες το λέει πλήρες γάλα, καμιά φορά το βάζω αυτό εδώ πέρα, θα κάνω κακάο και τρώω με φρυγανιές, σας το έχω δείξει πώς το κάνω. Ένα λεύρι μαράτα να υπάρχει μέσα στο σπίτι, αν και έχω μια μεγάλη συσκευασία από το Lidl, μία ζάχαρη, μη μου χαλάσεις το βίντεο. Λοιπόν, ένα blue bonnet, αυτά τα ζηλεδάκια με φράουλα είναι, δεν ξέρω μάλλον, του Θοδωρή, και περίμενε μισό λεπτό, και δύο μακαρόνια 6 νούμερο. Λοιπόν, συνεχίζω, έκανα μια διακοπή, πήρα ένα κοντάρι γιατί το προηγούμενο έσπασε κλασικά. Δεν ξέρω βασικά πώς μου σπάνε εμένα τα κοντάρια, σας πάνε, δεν ξέρω. Λοιπόν, άλλη μια συσκευασία αυγουλάκια. Τελευταίο καιρό έχω αγαπήσει τα αυγά, δεν ξέρω, σας το έχω ξαναπεί ότι ποτέ δεν τρώω αυγά, αλλά το τελευταίο καιρό τα τρώω. Λοιπόν, πήρα αυτά εδώ πέρα για το κασπερίνιό μου, βέβαια. Λοιπόν, είναι μπισκοτάκια, έτσι, από Φρίσκης. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά σχέδια μέσα. Έχει κοκαλάκι, έχει, τι είναι αυτό δεν ξέρω, ένα σπιτάκι, ναι, έχει διάφορα, έχει ψαράκι, κάτσε να σας το δείξω, ψαράκι. Λοιπόν, έχει αστεράκι, σας το δείξα, μάλλον, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Και έχει και ένα, πώς το λένε, μία καρδούλα, την οποία θα του τη δώσω αύριο. Γιατί είναι του Αγίου Βαλεντίνου αύριο, βέβαια. Και να μην έχω εγώ να δώσω μία καρδούλα στο κασπερίνιό μου. Λοιπόν, ήδη έχει φάει, του έδωσα ένα και του άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, συνεχίζω. Και έχω εδώ πέρα άλλη μία τροφή για Κάσπερ. Έχω ένα λάχανο γιατί έχω σκοπό να κάνω λαχανοντολμάδες. Βέβαια, μου αρέσουν πολύ οι λαχανοντολμάδες. Αλλά είναι μπελαλίδικο φαγητό, η αλήθεια να πει. Κρεμμυδούλες, βέβαια. Πήραμε φράουλες, που εγώ ήμουν εντελώς αντίθετη αυτή την εποχή να πάρουμε φράουλες. Αλλά ο Θοδωρής ήθελε εκνευριστικά τρελά να φάει φράουλες. Εν τω μεταξύ είδε ένα trend στο TikTok, αυτές που τις καραμελώνουμε βέβαια. Θέλει να καραμελώσουμε τώρα τις φράουλες. Τι μου μέλε να πάθω. Και θα τις καραμελώσουμε μάλλον. Λοιπόν, και εδώ πέρα έχουμε ντοματούλες, 5 ντομάτες για την ακρίβεια. Λοιπόν, και εδώ έχω τι είναι αυτό, φρέσκο κρεμμύδι, μαϊντανό και σέλινο. Ωραία. Συνεχίζω. Είναι η τελευταία τσάντα. Είναι η τελευταία τσάντα, βέβαια. Πώς τα δείξα έτσι τόσο γρήγορα όλα. Εντύπωση μου κάνει. Λοιπόν, τέλος πάντων. Εδώ πήρα κλασικές σταρένιες Elite, φρυγανίτσες, τις τρώμε και εγώ και ο Θοδωρής. Λοιπόν, πήρα τα αγαπημένα μου δημητριακά, να τα έχω. Αυτή τη φορά πήρα μόνο μια συσκευασία, γιατί δεν θέλω έτσι να τρώω έτσι πολύ γάλα και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, μία μπεσαμέλ να υπάρχει στο ντουλάπι, τι θέλω. Και το τελευταίο πράγμα που πήρα είναι γάντια. Να τα. Αυτά χρειάζονται μέσα στο σπίτι να υπάρχουν. Και εννοείται τώρα πως θα πάω να τα κρύψω, γιατί άμα τα λάβει ο Θοδωρής στα χέρια του θα τα εξαφανίσει πάλι μέσα σε μία ώρα. Λοιπόν, αυτά ήταν τα ψώνια μου. Πλήρωσα 196 ευρώ, 200 ευρώ πες, ναι, από το Σκλαβενίτη. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, όπως άρεσε και σε μένα. Κάντε μία εγγραφή στο κανάλι μου, ξανά σας το λέω ακόμη μία φορά. Κάντε και like στο βίντεο μου αν σας άρεσε. Φιλάκια πολλά, τα λέμε σε ένα επόμενο σύντομο βίντεο. Γεια σας.